Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά, και του χωρισμού ο πόνος, ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρόνια, χρόνια πολλά, καλή χρόνια, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά. καλή χρόνια, Χρόνια πολλά, καλή χρόνια, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά. Και χρόνε φύγε τώρα, πάει δική σου η σειρά. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φόγκος σου, ως δεξαμέν το λόγον σου. Θεού Θεό πρεπώς εδογμάτισας, την φύσιν των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, Βασίλειον ιεράτευμα πατερόσιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μεγαέλεος. Μορφήν αναλυότος ανθρωπίνην προσέλαβες, Θεόνον κατ' ουσίαν πολιές φλαχνε Κύριε, και νόμον εκπληρών περί τομήν, θελήσει κατεδέχησα κι εκείν, όπως πάτσεις τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Όξα τι αγαθότητη τύση, όξα τι εσφλαχνία σου, όξα τι ανεκφράστο λόγε συγκαταβάσει σου. Κύριε δεηθόμεν, Κύριε δεήσον, τον όλων δημιουργέ και Κύριε και Βασιλεύ των αιώνων, ο πονήσεν ελέη και πλούσιος εν αγαθότη, ο τα δώρα των μάγων εν Βιθλεέμ προσδεξάμενος, ο άρτος της ζωής σου εκ του ουρανού καταβάς, ο καιρούς και χρόνους εν της εξουσία θέμενος, και τη ζωή ημών εις χείρας των διακρατών. Επάκουσον ημών δεωμένους σου εν τη ευσύμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων εν η αυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τον πλακούντα τούτον. Των προσφερόμενων εις συν δόξαν και τιμήν του Αγίου, του εν Αγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας, επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπεμψον εφ' ημάς τους τεταδώρα ταύτα επτεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεάς σου, ότι επισήλπηκαμεν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον το σύλλογον τούτων, τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον αγαθείς στη ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των θείων σου εντολών, ότι ούκ επάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράντου Αγίας σου Μητρός του εν Αγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων των Αγίων των απαιώνων σου ευαριστησάντων. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Φιλοθέου, έτι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας των δούλων του Θεού, του συλλόγου τούτου, του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου των μελών, ευεργετών, δωρητών και πάντων των παρευρισκομένων αδελφών μετά των φίλων και συγγενών, και υπέρ του ελθύν επ' αυτούς η χάρις και η βοήθεια του Αγίου Πνεύματος. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ τη δόξα να αναπέμπουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Για μία ακόμη φορά είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που παρευρίσκομαι στην κοπή της πίτας του συλλόγου σας. Να ευχηθώ καλή και ευλογημένη χρονιά σε όλους, με αγάπη Χριστού, και να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για τη σύμπνοια, για την αλληλεγγύη, για την συναδελφικότητα που έχετε
στο σύλλογό σας. Είναι παράδειγμα, είναι υπόδειγμα συλλόγου. Να είστε καλά λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους σας. Στον Πρόεδρο και στο Διοικητικό Συμβούλιο, στο Συμβούλιο να ευχηθώ καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε Πάντερ για τις ευχές σου καταρχάς. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλημέρα σας πάλι. Σήμερα αποχαιρετούμε το 2023 και υποδεχόμαστε το 2024. Συνηθίζεται σε αυτές τις περιπτώσεις να γίνεται ένας απολογισμός του χρόνου που έφυγε και ένας προγραμματισμός για τον χρόνο που μπαίνει. Το 2023 θα το χαρακτήριζα σαν έτος που επανέφερε το Σύλλογο μια κανονικότητα, ύστερα από μια πολιτιστική απραξία την περίοδο του κορονοϊού. Αν και βλέπω ότι τις μέρες μας αρχίζει να ξαναφοντώνει και θα πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα, και η πρώτη ευχή μάλλον για τον καινούριο χρόνο θα πρέπει να είναι υγεία. Υγεία και τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα έπονται. Για το 2023 θα έλεγα ότι πήγε καλά για το σύλλογό μας. Λειτουργήσαν με επιτυχία όλα τα τμήματα που διαθέτει. Η ανταπόκριση του κόσμου σε όλες τις εκδηλώσεις που διοργάνωσε υπήρξε θετική. Να ξέρετε ότι πάντοτε θα λέμε ότι ζητάμε ακόμη περισσότερο ανταπόκριση και συμμετοχή και προπαντός από τους τερπνιώτες της Θεσσαλονίκης. Θα σας εξηγήσω γιατί αργότερα. Με λίγα λόγια θέλω να αναφερθώ στα τμήματα που λειτουργούν στο σύλλογό μας. Χορευτικό. Από το αρχαιότερο τμήμα του συλλόγου, από την ίδρυσή του. Χοροδιδάσκαλος ο Σωτήρης Καραμίζιος. Και τα μαθήματα γίνονται κάθε Τρίτη 6 με 7 το απόγευμα. Σε αυτό θα ήθελα να αναφέρω ορισμένα ονόματα. Φωτεινή Θέλια, Μητροπούλου Βαρία, Παπατζιάννης Βασίλης, Βλαχοδήμας Παναγιώτης με την γυναίκα του Μαρία, Αγάπη Ψαρά, οι τερπνιώτες του χορευτικού. 5 τερπνιώτες από 20 άτομα του χορευτικού. Με την ευκαιρία θα ήθελα να ευχαριστήσω και τα υπόλοιπα μέρη, τους μη τερπνιώτες του χορευτικού συγκροτήματος που αγκάλιασαν, αγάπησαν το σύλλογό μας και πλέον θεωρούνται τερπνιώτες. Χοροδία. Με νέο δάσκαλο από την καινούργια χρονιά, το Σταύρο το Σουργκούνη, είναι γαμπρός του χωριού μας, άνδρας της Πελαγίας Μιλίγου. Ξεκίνησαν, είναι ένα μάθημα, κάναμε νομίζω 1 ή 2. 1,5. Θα δείτε τη δουλειά που κάνουν στο 1,5 αυτό μάθημα. Και πιστεύουμε ότι θα μας δώσουν πολλές χαρές και θα εκπροσωπήσουν επάξια το σύλλογό μας σε διάφορα φεστιβάλ. Και γι' αυτό να πω, Ελένη Χαραλαμπάκη με τον σύζυγό της Νίκο, Δήμητρα Βλαχοδήμο με τον σύζυγό της Νίκο, Βασίλης Παπατζιάννης, Βαία Μητροπούλου, Αντιγόνη Τσελεπή, οι τερπνιώτες της Θεσσαλονίκης. 5 από τα 18 άτομα της χοροδίας. Δεν λογίζονται οι γαμπροί και οι νύφες, έτσι, τερπνιώτες Λοιπόν, οι ίδιες ευχαριστήσεις ισχύουν και για την χοροδία μας. Που και αυτοί, έτσι, οι μη τερπνιώτες χοροδοί θεωρούνται πλέον τερπνιώτες. Τμήμα δημιουργικής απασχόλησης. Σκοπός μας είναι να γίνει το τμήμα δημιουργικής απασχόλησης ένα μόνιμο τμήμα με προκαθορισμένη ημέρα και ώρα συνάντησης. Με υπεύθυνο το Στέλιο Κουκαρούδη και συνεργάτες την Καρίκλια Ιωσήφιδου, τη Βαία Μητροπούλου και τη Φωτεινή Βεζιροπούλου πραγματοποιούν τα χριστουγεννιάτικα και πασχαλινά παζάρια και προσφέρουν πέραν της προσωπικής τους ευχαρίστησης και μια αξιόλογη οικονομική βοήθεια στο σύλλογο. Χαρακτηριστικό δείγμα της δουλειάς τους είναι αυτό που μπορείτε να δείτε δίπλα μας, είναι από το χριστουγεννιάτικο παζάρι του συλλόγου και μπορείτε όχι μόνο να τα θαυμάζετε και να προμηθευτείτε. Ακόμη και υπάρχουν πάρα πολλά ημερολόγια για το καινούργιο έτος. Άλλο τμήμα του συλλόγου μας είναι το τμήμα οδοσίας, που και αυτό λειτουργεί από το 1983. Αυτό αφορά όλους όσους έχουν τη δυνατότητα να αιμοδοτήσουν.
Όλοι σίγουρα βρεθήκαμε στην ανάγκη αναζήτησης αίματος, είτε για μας προσωπικά είτε για τους συγγενείς μας. Όλοι μας έχουμε εξυπηρετηθεί από την τράπεζα αίματος που έχουμε την τύχη να διαθέτουμε σαν τερνιώτες. Θα πρέπει με πάση θυσία να συνεχίσει να προσφέρει το σωτήριο έργο της τράπεζα αυτή. Γι' αυτό θα γίνει αν συνεχίσουμε να προσφέρουμε αίμα όσοι μπορούμε, αλλά και να προσελκύσουμε νέους εθελοντές αιμοδότες. Για το 2024 θα είναι μια σημαντική χρονιά, αφού την πρώτη Κυριακή του Απριλίου, 7 Απριλίου, θα πραγματοποιηθεί η εκλογοαπολογιστική Γενική Συνέλευση και θα εκλέξει το νέο ΔΣ για τη διετία 2024-2026. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξουν νέες υποψηφιότητες, ώστε με νέα πρόσωπα και νέες ιδέες να συνεχίσει την πλούσια κοινωνική και πολιτιστική του δράση ο Σύλλογος. Να σας γνωρίσω τώρα άμεσα τον προγραμματισμό των εκδηλώσεων που όρισε ο Σύλλογος για το 2024. Την Κυριακή 18 Φεβρουαρίου θα γιορτάσουμε την 111η επέτειο της μάχης στα Πλατανούδια, όπως κάθε χρόνο. Με εκκλησιασμό το πρωί στην Εκκλησία της Αγίας Μαρίνας και μετά καφέ και κέρασμα και πανηγυρικό της ημέρας στην αίθουσα του Συλλόγου μας. Παράλληλα, την εβδομάδα εκείνη θα τρέχει και η εβδομάδα εθελοντικής αιμοδοσίας. Το μεσημέρι στις 25 Φεβρουαρίου θα πραγματοποιηθεί ο μεγάλος ετήσιος χορός του Συλλόγου και η βράβευση των επιτυχόντων στα ΑΕΗ και ΤΕΗ της χώρας στην αίθουσα του Κέντρου Έναστρος, στην Ευκαρπία. Η πρόσκληση είναι 20 ευρώ και περιλαμβάνει πλήρες μενού και απεριόριστο κρασί. Τη διασκέδασή μας ανέλαβε η φανταστική οκταμελής ορχήστρα των συγχωριανών μας Παναγιώτη Ζαρίβα και Τάσου Φορλάκη. Και βέβαια την Κυριακή 7 Απριλίου όλοι στην εκλογοαπολογιστική Γενική Συνέλευση του Συλλόγου για την ανάδειξη του νέου ΔΣ. Η παρουσία σας θεωρείται επιβεβλημένη και απαραίτητη. Τέλος, να σας γνωρίσω ότι η ανοιξιάτικη εθελοντική αιμοδοσία στο χωριό προγραμματίστηκε για την Κυριακή 14 Απριλίου. Πριν δώσω το λόγο στα υπόλοιπα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για τις ευχές τους, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας προσωπική και οικογενειακή ευτυχία, με υγεία πάνω απ' όλα, σε ό,τι επιθυμείτε. Οι επίσημοι προσκεκλημένοι θα έχουν την ευκαιρία να πούν τις ευχές τους με το κόψιμο της πίτας, όταν θα παραλαμβάνουν το κομμάτι τους. Παρακαλώ, ο πρώτος αντιπρόεδρος, ο Κώστας ο Τσίκαλας. Χαιρετώ και εγώ, να ευχηθώ καλή χρονιά, με υγεία. Εύχομαι αυτή η χρονιά να αφήσει πίσω της όλα τα παλιά και να μπορέσουμε ξανά να φτιάξουμε κάποιες δράσεις πιο δυνατές για τους συλλόγους και εκ μέρους της Ομοσπονδίας που είμαι και εκεί αντιπρόεδρος να μπορέσουμε σαν σύλλογοι να την βοηθήσουμε να φτιάξει και αυτή κάποιες δράσεις για το καλό του συλλόγου. Ήταν δύσκολες οι χρονιές που περάσαμε και με τον κορονοϊό και με την οικονομική κρίση. Πιστεύω τώρα στο μέλλον θα είναι πιο καλά τα πράγματα. Ο σύλλογος μας μπορεί και φτιάχνει κάποιες δράσεις που νομίζω ότι έχουν ανταπόκριση στον κόσμο και εύχομαι αυτό να συνεχιστεί. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε, Αντιπρόεδρο. Η δεύτερη Αντιπρόεδρος, η κυρία Βαλεντίνη Γαβριηλίδου. Καλημέρα. Χρόνια πολλά σε όλους σας. Η καινούρια χρονιά να μας βρει όλους γερούς και εύχομαι το καλύτερο για όλους. Ευχαριστώ. Η γραμματέας του Συλλόγου μας, Χαρίκλια Ιωσήφιδου. Η υπεύθυνη και μέλος του Τμήματος Δημιουργικής Απασχόλησης. Καλή χρονιά, υγεία και αγάπη, η αγάπη από εμάς και η υγεία από το Θεό. Ευχαριστώ. Η ειδική γραμματέας, η κυρία Βεζιροπούλου, Φωτεινή. Γιατί πήγε, εδώ δεν είπε πριν η Φωτεινή. Χρόνια καλά σε όλους. Να είσαι καλά. Ταμείας, Παπατιάνης Βασίλης. Να σας καλημερίσω κι εγώ. Χρόνια πολλά, υγεία, αγάπη και ειρήνη. Και καλή χρονιά. Δημοσίων Σχέσεων, Γιώργης Μπάκαλας. Καλημέρα και από μένα. Καλή χρονιά να έχουμε με ευτυχία, αγάπη και δημιουργία.
Ευχαριστώ πολύ. Και το μέλος του ΔΣ ο Κοντός Θόδωρος. Καλημέρα σε όλους. Είναι χαρά που σας βλέπουμε πάλι εδώ. Είναι γεμάτη αίθουσα. Πιστεύω ότι όλα που είπε ο Πρόεδρος όσον αφορά για τις δράσεις οι οποίες έγιναν για τους σκοπούς του Συλλόγου, και όχι μόνο αλλά και με της Ομοσπονδίας που είπε ο κ. Αντιπρόεδρος, όλα αυτά γίνονται για εσάς. Εμείς ουσιαστικά εδώ πέρα είμαστε για να υπηρετούμε κάποια πράγματα τα οποία είναι ουσιαστικά αποδεκτά από εσάς, να βελτιώνουμε κάποια πράγματα για να ερχόμαστε πιο κοντά, να υπηρετούμε κάποιες αξίες, όπως είναι η αποδοσία, η οποία είναι κάτι το οποίο είναι για όλους, δεν είναι μόνο για εμάς. Από εκεί πέρα ζούμε σε περιόδους περίεργους που ουσιαστικά πλέον είναι επιτακτική ανάγκη το να είμαστε κοντά. Επιτακτική ανάγκη να βρισκόμαστε, να υπάρχει μια συστράτευση όλων, να μπορούμε, ειδικά τώρα που πλέον υπάρχει μια, θα έλεγα γενικώς, αποξένωση, αυτοί οι θεσμοί όπως είναι ο πολιτισμός τον οποίο υπηρετούμε, ο εθελοντισμός, όλα αυτά τα πράγματα, πιστεύω ο Σύλλογος θα εξυπηρετεί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκρίνεστε σε όλες τις δραστηριότητες που κάνουμε και με τη βοήθεια που δίνετε, την οικονομική βοήθεια, τη βοήθεια στις εκδηλώσεις που γίνονται. Είναι πραγματικά ουσιαστικά και θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου και να ευχηθώ μια καλή χρονιά με υγεία πρώτα απ' όλα και όλα πιστεύω θα πάνε καλά για όλους. Ευχαριστώ πολύ. Να καλέσω, πριν κόψω την πίτα, να καλέσω λίγο την κυρία Χρύσα Μουτσάνα, η οποία ζήτησε να πει 2 λόγια. Την ξέρετε τη Χρύσα, τη Μουτσάνα? Οι περισσότεροι, εν πάση περιπτώσει. Είναι από τον Παλαμά Καρδίτσας. Είναι από τον Παλαμά Καρδίτσας. Είναι από το χωριό που πλήγηκε πρόσφατα από τις πλημμύρες εκεί της Θεσσαλίας. Και ζήτησε να πει 2 κουβέντες και με χαρά θα την ακούσουμε. Χρύσα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο και τις κυρίες του Συλλόγου για την βοήθεια που προσφέρουν σε μια οικογένεια με 3 παιδάκια που περνάνε πολύ δύσκολα, και ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμπαράστασή τους όλο αυτόν τον καιρό που με τα τηλέφωνά τους, με την προσπάθησαν να μας δώσουν θάρρος. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, αυτά, οι βοήθειες αυτές δεν ανακοινώνονται, δεν δημοσιεύονται. Απλώς εμείς σαν σύλλογος, με όλα τα μέσα που έχουν και τα οικονομικά, τα πενιχρά, φροντίζουμε να ανταποκριθούμε σε τέτοιες περιπτώσεις. Επίσης, να καλέσω τη Γιάννα την Ευαγγέλογλου, μέλος του χορευτικού και της χοροδίας, να πει 2 κουβέντες και αυτή που μου ζήτησε, και μετά να προχωρήσω στην κοπή της πίτας. Καλημέρα και από μένα. Ποιον πρώτα να ευχαριστήσω σε αυτό το σύλλογο? Εγώ είμαι του Διώτισσα, αλλά με κέρδισε ο Σύλλογος της Τερπνής. Πραγματικά, από πού να αρχίσω? Από τον πρόεδρο, που είναι πάντα δίπλα μας. Από το 10 σίγμα τις κυρίες που δίνουν την ψυχή τους όλοι. Από πού να ξεκινήσω? Για πρώτη φορά που ήρθα στο Σύλλογο, τι να πω τώρα για την Κυραλένη? Δεν είχα κοντογούνι. Σε μια εβδομάδα μέσα με έραψε. Λέω, πότε πήρες τα μέτρα μου? Λέει, δεν έβλεπες που σε κοιτούσα. Ήμουν βέβαια και πιο πληθωρική, τώρα έπασα, μην με βλέπετε. Τι να πω άλλο, τι να πω? Είναι όλος ο σύλλογος, μας έχει δώσει τόση αγάπη. Είναι μια μεγάλη αγκαλιά, πραγματικά, μια μεγάλη αγκαλιά. Υπάρχουν γυναίκες που έρχονται από πολύ μακριά και λέει ερχόμαστε για το σύλλογο. Θέλουμε όμως τερπνιώτες και τερπνιώτισσες. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί θέλουμε να μάθουμε τα ήθη και τα έθιμά τους, την παράδοσή τους. Να την κρατήσουμε την παράδοσή τους και να τη διαδώσουμε. Αυτό θέλουμε. Έχουν πολλά να μας δώσουν. Δεν το ξέρουν. Ο καθένας έχει το δικό του ταλέντο.
Ας κάνουν μια προσπάθεια να έρθουν κοντά μας. Και εμείς οι Τουμπιώτες πραγματικά θα γίνουμε ένα με αυτούς. Τίποτα άλλο δεν είχαμε να πω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, Πρόεδρε. Τίποτα άλλο. Εμείς θα ευχαριστούμε για την αγάπη σας και τη στήριξή σας. Αυτό έλεγα πριν για τους τερπιώτες που είπα, αυτό εννοούσα. Ότι όλες οι δραστηριότητες μας στηρίζονται κυρίως από ανθρώπους που έχουν αγαπήσει το Σύλλογο. Και, δηλαδή, να σας πω, η περιφορά της εικόνος της Αγίας Βαρβάρας, η περιφορά της εικόνος του Αγίου Σπυρίδωνα έγινε από τα κορίτσια αυτά, με το λάβαρο, από το Θανάση που κρατούσε το λάβαρο μας. Δηλαδή γίνεται από ανθρώπους μη τερπιώτες. Και καλό θα είναι οι τερπιώτες σιγά σιγά να αποκτήσουν μια πιο στενή σχέση με το Σύλλογο. Ας το ελπίσουμε δηλαδή. Λοιπόν, προχωράμε στο κόψιμο της πίτας. Πρώτο κομμάτι. Εκ Θεού άρχιστε. Πατερόθωνα. Να είστε καλά. Καλή χρονιά με υγεία σε όλους σας. Για τον Χριστό και την Παναγία να πω ότι το φλουρί στη μεγάλη την πίτα, μην φανταστείτε ότι είναι τίποτα, αλλά είναι για τους φορείς, είναι ένα βιβλίο του συλλόγου μας για την Τερνή. Τα πιτάκια όμως που θα μοιραστούν σε όλους σας έχουν φλουρί και αυτά, αλλά φλουρί τι? Κωνσταντινάτου. Αυτό το παραδοσιακό φλουρί Κωνσταντινάτου. Έτσι. Το γνήσιο φλουρί. Αξίες, ναι. Λοιπόν, δεύτερο κομμάτι για το σπίτι μας, την αίθουσά μας. Τρίτο κομμάτι για τους απανταχού τερπνιώτες. Να ξέρετε ότι έχουμε τερπνιώτες πέρα από τη Θεσσαλονίκη, έχουμε τερπνιώτες σε όλη την Ελλάδα, έχουμε και τερπνιώτες στην Αυστραλία πολλούς και στο εξωτερικό, οι οποίοι έχουν σαν συνδετικό κρίκο το περιοδικό μας, το οποίο περιμένουν πώς και πώς και το οποίο περνάει μια κρίση τελευταία, θα το πούνε αυτά. Τέταρτο κομμάτι για το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Πέμπτο κομμάτι για την Εξελεκτική Επιτροπή. Ποιος, πρόεδρε εσύ, πρόεδρος ο Γιάννης ο Νούλης. Ναι, πρόεδρε. ΕΣΑΗ πρόεδρε. ΕΣΑΗ πρόεδρε. Εκ μέρους της Εξελεκτικής Επιτροπής σας ευχαριστούμε καταρχάς για την παρουσία σας. Μας κάνετε να αναπληρώνετε το ηθικό μας και σας ευχόμαστε υγεία για το έτος 2024. Ευχαριστώ πολύ. Το χορευτικό τμήμα του Συλλόγου μας. Σωτήρης Καραμίτσιος. Εγώ να ευχηθώ καλή χρονιά, με υγεία και καλούς χορούς. Όπως ανέφερε και ο Πρόεδρος, κάθε Τρίτη έχουμε τα μαθήματά μας 6 με 7 και κάνουμε χορούς από όλη την Ελλάδα. Βάση μας φυσικά τα σεραϊκά
αλλά φτάνουμε από τη Θράκη και τον Πόντο μέχρι την Κρήτα. Μακάρι να έχουμε και νέα μέλη. Το 23 ήταν ιδανικό, ήταν μια πολύ καλή χρονιά και από συμμετοχή κόσμου και με παραστάσεις. Οπότε εύχομαι και το 24 να είναι ανάλογο. Να είστε καλά. Κορονία του Συλλόγου. Ο δάσκαλος ο Σταύρος ο Σιλγκούνης. Από μέρους μου σας εύχομαι χρόνια πολλά με υγεία και όσο γίνεται πιο πολύ μουσική. Ευχαριστώ πολύ. Τμήμα Δημιουργικής Απασχόλησης. Στέλιος Κοκαρούδης. Ας γράφει, Στέλιο, άλλα. Είναι και ο κάμεραμαν της εκδήλωσης. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά να έχετε και ό,τι επιθυμείτε. Υγεία. Και το τελευταίο κομμάτι για το σύλλογο είναι το τμήμα αιμοδοσίας του συλλόγου, το οποίο θα το δώσω στον Δημήτρη τον Ιωαννίδη, ο οποίος είναι ένας νέος αιμοδότης και φέρλιπης αιμοδότης, ο οποίος θα ξεπεράσει τον παπά του, ο οποίος παπάς του είναι ο πρώτος αιμοδότης της Τερνής. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Και εγώ να σας εύχομαι ότι καλύτερο για το 2024, υγεία και να είμαστε κοντά στην αιμοδοσία. Τώρα είναι η σειρά των θεσμών, των εξωσυλλογικών θεσμών. Λοιπόν, Βουλή των Ελλήνων κανείς βουλευτής. Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Είναι εδώ ο Αντιπεριφερειάρχης Πολιτισμού και Αθλητισμού κ. Χρήστος Μήτας. Γνωστός μας, από άλλες δηλώσεις, αυτός από εδώ. Καλημέρα σας, σεβαστέ πατέρα, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αγαπητές φίλες και φίλοι. Πραγματικά είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος γιατί έχω έρθει πάρα πολλές φορές σε εκδηλώσεις σας. Σήμερα έχω τη χαρά και εγώ την ιδιαίτερη χαρά να έρχομαι και σαν Αντιπεριφερειάρχης Πολιτισμού και Αθλητισμού. Να σας συγχαρώ, Πρόεδρε, για το έργο σας. Πραγματικά είδα παράπονα, αλλά εκτός του καλού είναι το καλύτερο. Πραγματικά. Εγώ σας ευχαριστώ γιατί γνωρίζω τις δράσεις σας για την προσφορά σας στον πολιτισμό, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη και στην Μακεδονία μας. Συγχαρητήρια, να είμαστε όλοι καιροί. Να ξέρετε ότι διάβασα ένα σύνθημα, το έχω ακριβώ στο μυαλό μου, η ισχύς εν τη ενώση. Να ξέρετε ότι με την πρώτη ευκαιρία θα βρεθούμε, θα κοιτάξουμε να βοηθήσουμε όλους τους συλλόγους σαν περιφέρεια, αλλά αυτό πρέπει να γίνει στη συνεννόηση με τους συλλόγους, με την Ομοσπονδία, θα έχουμε επαφές και εύχομαι καλές γιορτές και καλή χρονιά με υγεία. Δήμος Θεσσαλονίκης και τέταρτο Δημοτικό Διαμέρισμα Θεσσαλονίκης, κυρία Δώρα Ψωμιάδου. Η κυρία Ψωμιάδου ήταν και στο προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο και τώρα στο Διοικητικό Συμβούλιο, αν και πρότισε ψήφους στην Τούμπα, δεν είναι πρόεδρος του τέταρτου διαμερινού, πέστε τα καλύτερα σας. Γεια σας. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά με υγεία, σε εσάς και στις οικογένειές σας. Εγώ θα ήθελα να πω ότι είναι τιμή μας που βρίσκεται ο Σύλλογος Τερπιωτών και εδρεύει στην τέταρτη δημοτική κοινότητα. Είναι ένας δραστήριος σύλλογος, κάνει πολλές εκδηλώσεις εδώ στην τέταρτη κοινότητα. Θα συνεργαστούμε, συνεργαζόμασταν και θα ξανασυνεργαστούμε. Αυτό θα είμαστε δίπλα σας. Το ξέρουμε ότι είστε και εσείς δίπλα στην τέταρτη κοινότητα. Και όπως είπε ο Πρόεδρος, βγήκανε πρώτοι σε ψήφους, πρώτοι των πρώτων, πρώτοι στην παράταξή μου, αλλά και πρώτοι σε όλες τις παρατάξεις της κοινότητας. Ευχαριστώ σε όλους όσους με ψήφισαν και σε αυτούς που δεν με ψήφισαν και με πρότειναν σε φίλους και γνωστούς να είναι καλά, οτιδήποτε χρειαστούν και μπορούν.
και μπορώ να βοηθήσω, θα είμαι δίπλα στους δημότες της 4ης κοινότητας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, από το Δήμο Βυσσαλτίας είναι μια κυρία την οποία δεν ξέρουμε ακόμα. Η κυρία Δήμαρχος, η νέα εκλεγμένη Δήμαρχος του Δήμου Βυσσαλτίας δεν παρευρίσκεται, αν και τηλεφωνικά έδωσε να σας μεταφέρω τις ευχές της. Επίσης και ο πρόεδρος της Εθνής, ο Γιάννης Ορτούλας, ο νέος πρόεδρος της Εθνής, ενώ ήταν προγραμματισμένο να έρθει μέχρι σήμερα το πρωί με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι λόγω υγείας έχει ένα συνεχή βήκα και δεν το ρισκάρει. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, εμείς θα το κόψουμε το κομμάτι αυτό για την Εθνή. Ένα κομμάτι θα κόψουμε για τους φορείς της Εθνής, όλους τους φορείς της Εθνής, που είναι η Φιλόπτωχος Αδερφότητα, ο Σύλλογος Γυναικών Εθνής, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Εθνής, ο Σύλλογος Γονιών και Κινημόνων Δημοτικού. Και είναι το πλουρί στους συλλόγους της Εθνής. Να πω ότι ο Σύλλογος κέρδισε και το φλουρί που έκανε ο Ιερός Ναός των Τριών Ιεραρχών. Ο Ιερός Ναός των Τριών Ιεραρχών Τερκνής κάθε πρωτοχρονιά κόβει πίτα. Και ένα από τα κομμάτια του είναι και ο Σύλλογος Τερκνιωτών. Βέβαια δεν ήταν κανείς από εμάς, αλλά το παρέλαβε όπως πάντα η Βασιλεία Ιππουφίδου, και η οποία μας είπε ότι το φλουρί το κερδίσαμε εμείς, άρα ο Σύλλογος είναι τυχερός για το 24. Και τέλος, το κομμάτι της Ομοσπονδίας θα το πάρει ο αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας, ο κ. Τσίκαλας. Κύριε Υπουργέ, η σειρά της Βουλής των Ελλήνων πέρασε, αλλά θα κάνουμε μια εξαίρεση για εσάς. Κάθομαι τελευταίος θα πάω. Δεν απαντάμε. Επίσης στην Ομοσπονδία, πέρα από το κομμάτι της Ομοσπονδίας, να πω ότι εδώ μας τιμάμε την παρουσία του, σύσσωμο μπορώ να πω, το Συμβούλιο του Συλλόγου Μεσολακετών Θεσσαλονίκης. Ο Γιάννης ο Χαρούπας, ο πρόεδρος, έλα να πάρει το κομμάτι. Έλα Γιάννη. Ο Γιάννης, να πω ότι είναι και χοροδός καλός. Ίσως να τον έχουμε και στη χοροδία μας. Ευχαριστώ, καλή χρονιά σε όλους. Εμείς στη Μεσολακιά από ένα μικρό σύλλογο, ένα φημισμένο χωριό, στο οποίο είναι ο Τίγος Χριστά, ζηλεύουμε τέτοιους μεγάλους συλλόγους με τόσα πολλά τμήματα και τόσες πολλές δραστηριότητες. Καλή χρονιά σε όλους σας. Κύριε Καλαφάτη. Ευχαριστώ, καλή χρονιά και ευλογημένη σε όλες και όλους. Καταρχάς να πω ανθρώπινα και εντελώς με την καρδιά μου, νιώθω πάντα πολύ όμορφα όταν βρίσκομαι ανάμεσα σε έναν τόσο εξαιρετικά νοικοκυρεμένο, συμμαζεμένο και με πολύ υψηλές ηθικές αξίες διαποτισμένο σύλλογο όπως τον δικό σας. Δεν είναι μονάχα ότι κάνετε δράση για να διατηρείτε ζεστές τις σχέσεις σας με τις ρίζες σας, είναι ότι κάνει και πολλά στον πολιτισμό. Και ο πολιτισμός είναι ένα σημείο, αν θέλετε, ιδιαίτερα σημαντικό που δείχνει πού είμαστε, αλλά κυρίως πού θέλουμε να πάμε ως χώρα. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή τη συμβολή σας στο Διοικητικό Συμβούλιο, στον Πρόεδρο, αλλά επειδή έχω βαθιά γνώση, αν και νέος έχουμε κάνει αρκετά χρόνια στην πολιτική και ξέρω από πρώτο χέρι, να δώσω και τα συγχαρητήρια μου στους προκατόχους σας και σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο που ήταν πριν από το σημερινό για τα τελευταία πολλά χρόνια, από αυτά που ξέρω εγώ τα τελευταία 15 τουλάχιστον χρόνια. Ξέρω πολύ καλό ότι αυτή η δουλειά είναι συστηματική και βασικά διαπνέει τις καρδιές των ανθρώπων και γι' αυτό είναι και τόσο επιτυχημένη η παραγωγή έργου. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους,
στους πριν, στους νυν, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα τις γίνουν και στους μετά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ τα μέλη της χοροδίας να ετοιμάζονται λίγο. Όνειρο δεμένο στο μουράγιο, πόρτα μου κλεισμένη στο νότια, έκανα τον πόνο μου κουράγιο, στην αγάπη μου έβαλα φωτιά, στην αγάπη μου έβαλα φωτιά. Μαύρος βαρύς ο ουρανός, απόψε που θες να με βρεις, είναι μεγάλος ο καημός, να τον αντέξεις δεν μπορείς. Στην αγάπη μου έστησαν τα τέρι κι από τα στραβεύσανε το φως, άστραψε στη νύχτα το μαχαίρι κι ο καημός μου γίνει κι αδερφός, κι ο καημός μου γίνει κι αδερφός. Μαύρος βαρύς ο ουρανός, απόψε που θες να με βρεις, είναι μεγάλος ο καημός, να τον αντέξεις δεν μπορείς. 5, 5, 10, 10, 10 ανεβαίνω τα σκαλιά, για τα δυο σου μάτια, για τις δυο φωτιές, όταν δεν κοιτάζουν νιώθω μαχαιριές. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, πλάστρα με ζουμπούλι και βασιλικό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, πλάστρα με ζουμπούλι και βασιλικό. 5, 5, 10, 10, 10 θα σου δίνω τα φιλιά, κι όταν σε μεθύσω κι όταν θα σε πιω, θα σε νανουρίζω με γλυκό σκοπό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, πλάστα με ζουμπούλι και βασιλικό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, πλάστα με ζουμπούλι και βασιλικό. 5, 5, 10, 10, 10 κατεβαίνω τα σκαλιά, φεύγω για τα ξένα, για την ξενιτιά, και μην κλαις για μένα, αγάπη μου γλυκιά. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, πλάστα με ζουμπούλι και βασιλικό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, πλάστα με ζουμπούλι και βασιλικό. Πάει ο παλιός ο χρόνος, ας γιορτάσουμε παιδιά, και του χωρισμού ο πόνος ας κοιμάται στην καρδιά. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά.
Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά. Μα κι αν φεύγεις μακριά μας, στην καρδιά μας πάντα ζει κάθε λύπη και χαρά μας που περάσαμε μαζί. καλή χρονιά, Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά, χαρούμενη χρήση πρωτοχρονιά. Πρέπει να τους καταλάβουμε, έτσι. Τώρα αρχίζει καταφθάνουν. Έχουν πολλές υποχρεώσεις, τι να κάνουμε. Ήρθε ο αγαπητός ο Κώστας Εγκουλέκας. Κώστα, μια ευχή για τα... Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους, να είστε γεροί με τις οικογένειές σας. Πρώτα ο Θεός το 24 να είναι πολύ καλύτερο από το 23 και να πάρει το παλιός ο χρόνος πολλά άσχημα που είχε φέρει μαζί. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πολύ.